Καλάζνικο εναντίον του κτηρίου, καθώς θα ήταν για εμάς αδιανόητο να φύγουμε άπραγοι από ένα τόσο σημαντικό στόχο. Πάντως, από ό,τι φαίνεται, συνεχίζεται η αντιπαράθεση ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ μετά και την ανάληψη ευθύνης για την Μόνο το Nova Triple Play έχει πραγματικά όλα τα χρειάζεσαι και όλα τα θες σε απίστευτη τιμή. 7,90. Nova Triple Play μόνο με 29,90. Με ίντερνετ έως 24 Mbit, με απεριόριστες κλήσεις προς σταθερά και μαζί πάνω από 250 κανάλια με 50. Δύσκολους λεκέρες για τέλεια αποτελέσματα σε κάθε πλήση. Λέος Hip καθαρίζει δύσκολους λεκέρες ακόμα και στο σύντομο πρόγραμμα. Κάθε γυναίκα έχει το δικό της τύπο επιδερμίδας. Γιατί δεν έχουν όλες την ίδια ενυδατική? Garnier Hydra Max. Για πρώτη φορά, μία σειρά ενυδάτων. Girl, stay. Usually yell at her. It's very different than what we've been doing. She's quite sensitive. Stay. There's a lot of self-control for this dog. Stay. Stay. After a few minutes, Charlotte started to pick up Victoria's training, and I'm just shocked at how smart she really is. Now it's Ashley's turn to give it a try. Take it away. Charlotte. Get on your back. Good girl. Whoop. On your back. On your back. Good girl. Tell her stay. Good girl. Stay. Very good girl. Stay. Good girl. Stay. What's it like to see this little out of control, crazy Charlotte? Can't believe it. Listening to you and having some self-control. It's unbelievable. It's a different dog right there. Never seen her do that. I can't believe she's staying for me. Και οι δυο κεφάτες προσφορές είναι στο Βερόπουλο. Ελάτε για χοιρινή πανσέτα 4 και 10 το κιλό. 5 από τρικάλων 5,89 το κιλό. Όλα τα κέλος των Brand 35% φθηνότερα. Άλτικα Soft and Creamy 2 λίτρα 2,97. Και Skip Corny ή υγρό μεγάλες συσκευασίες 9,50. Βερόπουλος, ακόμα πιο υπεύθυνα. Τώρα, ακόμα περισσότερες μηδενές απόλαυσης σε τιμή έκπληξη. 20% φθηνότερα. Φρεσκικές κρέμες Νουνού. Νούμερο 1 στην Ελλάδα. Σε 10 χρόνια μπορεί να παντρευτεί, να χωρίσει, να αποκτήσει παιδιά, φιλιά, να χάσεις μαλλιά και να τα ξαναβάλεις. Τελικά το μόνο σίγουρο είναι